Καλώς ήρθατε αδελφοί και αδελφές και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα εξερευνούμε μία ανατριχιαστική συναρπαστική προφητεία της βίβλου για 4 έκπτωτους αγγέλους στον Εφράτη ποταμό. Ετοιμαστείτε να μάθετε για τις κρυμμένες αλήθειες και τις θεϊκές αποκαλύψεις. Στο βιβλίο της Αποκάλυψης, κεφάλαιο 9, συναντάμε μία προφητεία που αποκαλύπτει ένα αξιοσημείωτο γεγονός που αφορά 4 έκπτωτους αγγέλους που είναι δεμένοι στον μεγάλο ποταμό Εφράτη. Ας ξετυλίξουμε το κουβάρι της σημασίας αυτής της προφητείας και το νόημα της. 1. Η ταυτότητα των πεσόντων αγγέλων. Αν και υπάρχουν διαφορετικές ερμηνείες μεταξύ των μελετητών, πολλοί πιστεύουν ότι αυτοί οι έκπτωτοι άγγελοι αντιπροσωπεύουν δαιμονικές δυνάμεις ή πνευματικές οντότητες που έχουν επαναστατήσει κατά της εξουσίας του Θεού. Η παρουσία και η επιρροή τους συνδέονται με τις πνευματικές μάχες και συγκρούσεις που λαμβάνουν χώρα σε όλη την ιστορία. 2. Η δέσμευση στον ποταμό Εφράτη. Ο ποταμός Εφράτης έχει συμβολική σημασία στη βιβλική προφητεία, καθώς αντιπροσωπεύει ένα όριο μεταξύ διαφορετικών σφαιρών πνευματικής επιρροής. Η δέσμευση των 4 αγγέλων σε αυτή τη θέση υποδηλώνει έναν προσωρινό περιορισμό της καταστροφικής τους δύναμης, εμποδίζοντάς τους να εξαπολύσουν χάος και καταστροφή στη γη. 3. Η ώρα της απελευθέρωσης. Η προφητεία αποκαλύπτει ότι αυτοί οι έκπτωτοι άγγελοι θα απελευθερωθούν από τον περιορισμό τους, οδηγώντας έναν τεράστιο στρατό δαιμονικών δυνάμεων για να σπείρουν τον όλεθρο στη γη. Το γεγονός αυτό θεωρείται ως μια περίοδος έντονου πνευματικού πολέμου και θλίψης, που σηματοδοτεί την κορύφωση του θεϊκού σχεδίου του Θεού και την επικείμενη επιστροφή του Χριστού. Γιατί λοιπόν είναι απαραίτητο να κατανοήσουμε την προφητεία για τους 4 έκπτωτους αγγέλους στον ποταμό Εφράτη. 1. Πνευματική επίγνωση. Αυτή η προφητεία χρησιμεύει ως κάλεσμα αφύπνισης, υπενθυμίζοντάς μας τις πνευματικές μάχες που μας περιβάλλουν. Μας ενθαρρύνει να επαγρυπνούμε, να διακρίνουμε και να είμαστε εξοπλισμένοι με την πανοπλία του Θεού, καθώς κάνουμε περιήγηση σε έναν κόσμο που επηρεάζεται από αόρατες δυνάμεις. 2. Προετοιμασία για τον έσχατο καιρό. Η απελευθέρωση των πεσόντων αγγέλων σηματοδοτεί την προσέγγιση των έσχατων καιρών, προτρέποντάς μας να προετοιμαστούμε πνευματικά και να ενισχύσουμε τη σχέση μας με τον Χριστό. Μας υποχρεώνει να ζούμε ζωές αφιερωμένες στη δικαιοσύνη, μοιράζοντας την ελπίδα του Ευαγγελίου με τους γύρω μας. 3. Εμπιστοσύνη στην κυριαρχία του Θεού. Παρά την εντατικοποίηση του πνευματικού πολέμου, η προφητεία αυτή μας διαβεβαιώνει για την απόλυτη κυριαρχία του Θεού. Μας υπενθυμίζει ότι ακόμη και εν μέσω χάους και θλίψης, ο Θεός έχει τον έλεγχο και το σχέδιό Του για λύτρωση και αποκατάσταση θα επικρατήσει τελικά. Εν κατακλείδη, αγαπητοί αδελφοί και αδελφές, η προφητεία για τους 4 έκπτωτους αγγέλους στον ποταμό Εφράτη είναι μια ισχυρή υπενθύμηση των πνευματικών μαχών που αντιμετωπίζουμε και της επικείμενης επιστροφής του Χριστού. Μας καλεί να είμαστε πνευματικά ενήμεροι, προετοιμασμένοι και σταθεροί στην πίστη μας. Θυμηθείτε, ως οπαδοί του Χριστού, δεν πρέπει να φοβόμαστε αυτές τις πνευματικές δυνάμεις, αλλά να στεκόμαστε σταθεροί στην εξουσία και τη δύναμη του Ιησού. Σας ευχαριστούμε που μας ακολουθήσατε σε αυτό το διαφωτιστικό ταξίδι στην προφητεία για τους 4 έκπτωτους αγγέλους στον ποταμό Εφράτη. Αν βρήκατε αυτό το βίντεο διαφωτιστικό, μην ξεχάσετε να κάνετε like και να το μοιραστείτε με άλλους. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε ριζωμένοι στην αλήθεια και η Θεϊσοφία του Θεού να καθοδηγεί το μονοπάτι σας. Αμήν.